Κεφάλαιο 8. Στην άλλη πλευρά του κάστρου, στα διαμερίσματα του βασιλιά, ο Φίλιππος προσπαθούσε να αντιμετωπίσει τη συμφορά που τον βρήκε με τον πλέον αποδοτικό τρόπο. Είχε πέσει στην αγκαλιά του Φρίξου και έκλαιγε γοερά. Γοερά όταν λέμε τύπου μανιάτσα σε μυρολόι, Σμυρνιά αρχόντισαν αναπολύ τι είχαμε, τι χάσαμε, που ήμασταν αφεντάδες και γεννήκαμε κοπρία. Ή κάτι παρόμοιο. Ο δε Φρίξος από την άλλη να χαϊδεύει τα μαλλιά του βασιλιά κρυφού του πόθου και ενίοτε να ξεφεύγει προς Αυχένα και τραπεζοειδή. Ο ίδιος ήταν ατάραχος. Σκεφτόταν ότι είχε το τέλειο σχέδιο. Συνδύαζε blast from the past αλλά και παλιά καλή εκδίκηση. Όλα αυτά με ένα όνομα. Μαγκούφισσα. Πίσω από αυτό το σκοτεινό και ζωφερό όνομα κρύβεται μια δακρύβρεχτη ιστορία η οποία δεν μας αφορά. Θα αναφέρουμε ενδεικτικά κάποια γεγονότα, όχι για να την καταλάβουμε και να δικαιολογήσουμε τις πράξεις της. Δεν είμαστε καμιά τυχαία Αμερικανιά άλλωστε. Αλλά για να ξέρουμε με ποιον έχουμε να κάνουμε. Η Μαγκούφισσα, κατά κόσμο Φεβρονία, είχε για μαμά την αρχιμάγισσα των βασιλείων. Η οποία, εδώ που τα λέμε, δεν το χώνεψε ποτέ του το παιδάκι, γιατί ήταν καριερίστα. Πόσο μάλλον όταν αναγκάστηκε να της δώσει το όνομα της πεθεράς της για να πάρει την κληρονομιά. Μπαμπά η Φεβρονία δεν γνώρισε. Τον σκότωσε η μάνα της γιατί τον βαρέθηκε. Δεν τη σημάδεψε ιδιαίτερα αυτό το γεγονός. Αυτό όμως που της τύχιωνε ήταν ότι δεν είχε φίλους. Κόρη αρχιμάγισσας βλέπετε, και η μάνα της δεν της επέτρεπε να κάνει παρέα με τα άλλα παιδάκια. Σου λέει: είναι όλα πολύ ντεκαντάνς για την κόρη μου, οπότε καλύτερα να μην παίζει με κανένα. Όχι και καλύτερη λογική, αλλά και αυτή ήταν λογική. Και μιας και το είπε, έτσι και έγινε. Τώρα για να λέμε και του στραβού το δίκιο. Όταν ήταν πιο μικρή, στα νήπια ας πούμε, την είχε αφήσει να παίξει με κάτι παιδάκια μαγισσών που έμεναν απέναντι από την έπαυλή τους. Τα παιδάκια ήταν. Και όταν ακούνε ένα κοριτσάκι να το φωνάζουν Φεβρονία, δεν βγάζουν και το πιο αγγελικό εαυτό τους. Γύρισε με τα κλάματα η μικρή Φεβρονία στη μάνα της, της ήρθε η μικρανία από τις φωνές της μικρής. Μαμά, πες τους, τα μεταμόρφωσε σε βατράχια και τα έστειλε πεσκέση σε ένα γαλλικό εστιατόριο. Οι δε μανάδες τους εξορίστηκαν από τη σύναξη χωρίς σύνταξη. Και έτσι είπε η μεγάλη μάγισσα: δεν θα έχω εγώ τα ίδια κάθε τρεις και λίγο, ξέρω τι μου είναι τα παιδάκια σε αυτή την ηλικία. Οπότε η Φεβρονία μεγάλωσε μόνη της. Το Μαγκούφισσα προέκυψε όταν μεγάλωσε κάπως και δεν είχε καβατζώσει κανένα γκόμενο. Οι συνομήλικες της άρχισαν να τη σχολιάζουν, όχι κατάμουτρα βέβαια. Επειδή ο κόσμος είναι μικρός, έφτασαν στα αυτιά της Φεβρονίας και οι κουτσομπόλες εξαφανίστηκαν και ποτέ κανείς δεν τις είδε ξανά. Της βγήκε όμως το όνομα και όχι το μάτι και από τότε της έμεινε. Κάποτε κάποιος γυάλισε στη Φεβρονία και πήγε σαν άδολη, λέμε τώρα, παιδούλα, να του ζητήσει να πάνε ένα σινεμαδάκι. Μην τα πολυλογούμε, δεν δέχτηκε και τον δέχτηκε το μαύρο χώμα στις αγκάλες του. Από τότε δεν έκανε άλλη απόπειρα και αποφάσισε να μείνει μόνη. Αυτό που δεν άντεχε καθόλου η Φεβρονία ήταν η ευτυχία, ειδικά των άλλων. Όχι απλώς δεν την μπορούσε, αλλά και μόνο η ιδέα ότι ο κόσμος ήταν ευτυχισμένος της ξεκινούσε από καούρα στο στομάχι, τάση για έμετο και έφτανε να της μπλοκάρει όλα τα τσάκρα της. Οπότε έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε για να την καταστρέψει. Φυσικά στη λίστα της πάνω ήταν το εφάνγκατε των βασιλείων. Έτσι, όταν ο βασιλιάς Στέφανος οργάνωσε τη βάφτιση της κόρης του, η Φεβρονία εκστασιάστηκε. Οι διάφορες κοσμικές στήλες το είχαν ονομάσει το event της χρονιάς. Το βασίλειο του Στέφανου ήταν από τα πιο δυνατά και έτσι έμπαινε πρώτο στη λίστα της. Ήξερε ότι δεν θα την καλέσουν, ούτε καν για τα προσχήματα, αλλά φυσικά δεν την ένοιαζε. Αυτό που την ένοιαζε ήταν να καταστρέψει την ευτυχία των νέων γονιών. Τώρα κυκλοφορούσαν και κάτι κουλές ιστορίες, ότι ο Στέφανος ήταν παλιός της έρωτος που την πρόδωσε. Μην τα ακούτε. Ο κόσμος είναι κακός και λέει πολλά όπως έχουμε πει. Δεν είχαν ούτε καλημέρα οι δυο τους. Ήταν απλώς το χόμπι της Μαγκούφισσας. Αφού έπιασε η κατάρα, οι νεράιδες κατάφεραν να περιορίσουν τη δύναμή της και να αλλάξουν την έκβασή της. Μετά ανέλαβαν τη Μαγκούφισσα. Μπόρεσαν να βρουν ένα παλιό ξόρκι και έβαλαν προστατευτικές άμυνες γύρω από το βασίλειο για να την κρατήσουν μακριά. Ο βασιλιάς Στέφανος, για να είναι και σίγουρος, μιας και ήταν άνθρωπος του ψήφους και όχι τόσο της μαγείας, εξόρισε τη Μαγκούφισσα για πάντα από το βασίλειο με την εντολή της επιτόπου εκτέλεση σε περίπτωση εμφάνισης. Όταν βέβαια ανέλαβε την εξουσία ο Φίλιππος, κοινός ο Φρίξος, υπογράφηκε η λήξη της εξορίας. Αυτό δεν ήταν δουλειά του βασιλιά, αλλά του συμβούλου του. Αυτό που έκανε ο Φίλιππος ήταν απλώς να υπογράψει μια ντάνα με έγγραφα. Μέσα σε όλα τα άλλα, ο Φρίξος είχε βάλει και το σχετικό έγγραφο. Για το ξόρκι, βρήκε δύο σκοτεινές μάγισσες που με μια μικρή άδεια για διακίνηση απαγορευμένων βοτάνων κατάφεραν και το έσπασαν το ξόρκι για να μπαινοβγαίνει η Μαγκούφισσα κατά βούληση. Δεν το έκανε από την καλή του την καρδιά βέβαια. Της είχε ζητήσει να του κάνει όλα τα γούστα, όσον αφορούσαν βία, νοθεία και δολοπλοκία τουλάχιστον. Εκείνη δέχτηκε και αυτή ήταν η αρχή μιας σκοτεινής σχέσης επίπεδου House of Cards. Το σχέδιο του Φρίξου ήταν απλώς οι γενικές γραμμές. Η Μαγκούφισσα βγάζει νοκάουτ τις νεράιδες και καταργέται εκ νέου την αυγή, εκείνη πεθαίνει και η εξουσία περνάει στα χέρια του Φίλιππου, δηλαδή του Φρίξου.
Το μότο του για αυτό το σχέδιο ήταν Sick Minimalism. Μετά όλα θα γινόταν όπως πριν. Ο Φίλιππος τον κομμένιαζε, ο Φρίξος το αδικούσε και ο Στέφανος θα έπαιζε με τα κουβαδάκια του στην παραλία. Μήπως όμως ήταν μια καλή ευκαιρία για το Φρίξο να απαλλαγεί μια για πάντα από το σόι της Βασίλισσας και να μην ανησυχεί για τυχόν διαδοχές και αξιώσιμου του θρόνου? Δεν είναι κακό. Δεν είναι καθόλου κακό. Τι λες, Φρίξο μου? Ρώτησε ενώ ρουφούσε τη μύτη ο Βασιλιάς. Τίποτα, Βασιλιά μου, τίποτα. Είπε και άρχισε να του χαϊδεύει πιο δυνατά τα μαλλιά για να του αποσπάσει την προσοχή. Θα πρέπει να ζητήσω από τη Φεβρονία να βάλει κάποιο κόμμα συστατικό, να πάρει μπάλα και του εξαίματος συγγενείς. Το σχέδιο γίνεται όλο και καλύτερο, σκέφτηκε. Ας έρθει να τα συζητήσουμε από κοντά και θα τακτοποιηθεί κι αυτό. Εκείνη την ώρα κάποιος χτύπησε την πόρτα του δωματίου και ο Φίλιππος μέσα σε έναν πανικό προσπάθησε να κρύψει το χαλί του. Αν είχε γυαλιά ηλίου θα τα φορούσε να μην φαίνονται τα κλαμμένα μάτια. Αφού τον σουλούπωσε όπως ο Φρίξος και του έδωσε ένα μεγάλο βιβλίο να κάνει πως διαβάζει για να κρύβει το πρόσωπό του, έδωσε την άδεια να περάσει. Ήταν ένας απεσταλμένος της Αυγής που ζητούσε από τον Βασιλιά να τη συναντήσει στην αίθουσα του θρόνου. Ο Φρίξος του απάντησε ότι θα τη συναντήσει σε 1/4 για να προλάβει να τον σουλουπώσει και να τον προετοιμάσει. Και ο απεσταλμένος, αφού έριξε ένα περίεργο βλέμμα στο εξωπραγματικό και πρωτοφανές θέαμα του Βασιλιά με βιβλίο, λες και ήταν ο Βασιλιάς των λιονταριών με βιβλίο στις πατούσες, έκανε υπόκλιση και αποχώρησε. Λες να θέλει να μου πει ότι ξεκίνησε να γκρεμίζει την πισίνα? Ρώτησε με τον τρόμο αποτυπωμένο μέχρι και στη γάμπα του. Δεν νομίζω να ξεκινήσει από εκεί. Αλλά αυτή τη στιγμή όλα πρέπει να τα περιμένουμε. Τι πάθαμε, Φρίξο μου, τι πάθαμε! Μην ανησυχείτε, Βασιλιά μου, είπαμε. Εγώ αναλαμβάνω. Στην ώρα τους βρέθηκαν στην αίθουσα του θρόνου, όπου τους περίμενε η Αυγή με τις νεραϊδονονές. Συζητούσαν κάποιες λεπτομέρειες του σχεδίου της φίτσας. Όταν είδε τον Φρίξο, στράβωσε τα μούτρα της. Επειδή η φρουρή ήταν σε ακτίνα ακοής, είπε να μην τους δώσει παραπάνω τροφή για σχόλια, οπότε ήταν τυπική. Σύζυγε, Βασιλιά μου, ήρθες? Ρε φιλαράκι, σε μένα το λέει. Μπλοφάρι, Βασιλιά μου, μην την πολυπλησιάζεις, του ψιθύρισε ο Φρίξος. Φύλακα! Πάτησε τις φωνές η Αυγή και ο ένας από τους δύο φρουρούς, που ήταν και αυτός που κάλεσε τον Φίλιππο, εμφανίστηκε και υποκλήθηκε μπροστά τους. Τι εντολή έδωσα? Να ειδοποιήσω τον Βασιλιά να έρθει, μεγαλειοτάτη. Η πρόσκληση περιλάμβανε και τον αμπηγέζη του? Όχι και τόσο τυπική. Όχι, μεγαλειοτάτη, απάντησε εκείνος αποφεύγοντας το φαρμακερό βλέμμα του Φρίξου. Παρ' όλα αυτά μας έκανε την τιμή και ήρθε, σχολίασε η Αυγή μετά από μια σκουδιά της ορτανσίας. Τώρα μπορεί να αποχωρήσει όμως, γιατί θέλω να μιλήσω κατηδίαν με τον σύζυγό μου. Καλές μου νεράιδες, συνοδεύστε το Φρίξο μας στο σαλόνι και αν θέλετε ζητήστε του να σας ρετουσάρει το μακιγιάζ. Δεν θα αρνηθεί μια τέτοια τιμή. Όλο αυτό τώρα με το παγωμένο χαμόγελο του Τζόκερ λίγο πριν καθαρίσει τον αντίπαλό του. Με μιας οι νεράιδες κύκλωσαν το Φρίξο και τον έβγαλαν έξω σχεδόν σηκωτό για να μην φέρει πολλές αντιρρήσεις. Η Αυγή έδιωξε με ένα βλέμμα τους φρουρούς και η Χλόη έκλεισε με το ραβδί της τις βαριές δρύινες πόρτες της αίθουσας του θρόνου. Ο Φίλιππος έμεινε να κοιτάει με μεγάλη επιμονή την άκρη της αριστερής του μπότας. Η Αυγή είχε κοτσάρει το χαμόγελο που είχε προβάρει, είμαι καλή γλυκιά, αλλά ταυτόχρονα απόμακρη. Κατά λάθος καθρεφτίστηκε στο χρυσό πλαϊνό του θρόνου της και τρόμαξε. Αποφάσισε να χρησιμοποιήσει μια πιο φυσική έκφραση. Τελικά τα έχουμε κάνει λίγο σκατά, ρώτησε με βασιλικό τάκτ. Μάλλον, αλλά και από την άλλη, τι να σου πω, είπε απευθυνόμενος κατά βάση στην πότα του. Όπως καταλαβαίνεις όμως, για μένα η θέση μου είναι λεπτή, ξεκίνησε η Αυγή, ενώ άρχισε να κοιτάει και αυτή την πότα του, μπας και καταλάβει τι κοιτούσε με τόση προσήλωση. Όσο κοιμόμουν, είχαμε μια κάλυψη και οι δύο. Εγώ δεν είχα καμιά επαφή και εσύ. Άντρας είσαι. Έπρεπε να εκτονωθείς κάπου. Και τι άντρας, κούκλαρος. Η ιδέα της Μπέλα να τον ανεβάσει και να του κερδίσει την εμπιστοσύνη. Ο Φίλιππος, που δεν πίστευε αυτό που άκουσε, ανέσυρε το βλέμμα του από την πότα στο δάπεδο, στα χοβάκια της Αυγής, στο γόνατό της, μέχρι να φτάσει στα μάτια της. Κατάφερε και τη ρώτησε. Αλήθεια λες? Μα και φυσικά, καλέ μου, αστιεύεσαι. Έχεις κοιταχτεί καθόλου σε καθρέφτη τελευταία? Ακόμα και μαγικός να μην είναι, θα αποκτούσε στόμα να σε φτύσει. Μη σε βασκάνει εννοώ. Το γλιτώσαμε το στραβοπάτημα, αλλαγή θέματος γρήγορα. Μα για όνομα του Θεού, έλα κάτσε στο θρόνο σου, να τα πούμε πιο άνετα. Μια σκιά δυσπιστίας πέρασε και χάθηκε από τα μάτια του με την ταχύτητα του Κεντέρι. Το πάθαινε αυτό ο Βασιλιάς. Αν άκουγε κοπλιμέντο και καλό λόγο, ιδίως από γυναίκα, έχανε όλες τις αμυνές του και γινόταν πιο πεντάχρονο και από τον γιο του, τον 30χρονο. Κόρδωσε σαν το παγόνι και πήγε να πλώσει την πολύχρωμη ουρά του στο θρόνο. Την κοίταξε με μια γλύκα στο μάτι. Λες να την παρεξήγησα. Λες να υπερέβαλα. Επειδή ήταν και δίδυμη στο ζώδιο, το αλλάζω γνώμη ανά 15 δευτερόλεπτα του ήταν κάτι γνωστό. Έτσι, μπράβο.
Γέμισε ένα κενό που είχα πλάι μου. Και πώς γέμισε, με ένα λεβεντάντρα που κάνει κράο γυναικείος πληθυσμός για να τον έχει και να τον έχω στο πλάι μου κι εγώ. Αναστεναγμός. Αν ήταν όντως παγόνι, η ουρά του θα έχει αρχίσει να αναβοσβήνει σαν πινακίδα σουβλατζίδικου σε τουριστική περιοχή. Αντί απάντησης, ο Φίλιππος πέρασε το χέρι του πάνω από τα κουντοκορεμμένα του μαλλιά και της έριξε ένα λοξό χαμόγελο. Η αυγή προς στιγμή ταράχτηκε γιατί ένιωσε κάτι αδιόρατο να κάνει μια κολοτούμπα μέσα της. Δολοφόνησε αυτόν τον μικρό και αδιόρατον οργανίστα που θεωρούσε ότι μπορούσε να στριφογυρίζει ανενόχλητο στην μπάρα του ηλιακού της πλέγματος και επικεντρώθηκε και πάλι σε μια πιο κυριολεκτική δολοφονία. Θυμήθηκε ότι δεν πρέπει να μαλακώσει πολύ και την ψηλιαστεί ο άλλος, μόνο που ο άλλος δεν έδειχνε να ψηλιάζεται τίποτα. Για καλό και για κακό όμως αυτή έμεινε πιστή στο κείμενό της. Θέλω να ξέρεις ότι σε καταλαβαίνω απόλυτα. Εντάξει, με μένα παρασύρθηκες μια φορά και δεν το ξανάκανες. Ναι, ποτέ, θέλω να με πιστέψεις. Και τον πίστεψε. Αλλά αυτή μια φορά αρκούσε. Σε πιστεύω. Οπότε άρχισε να πηγαίνεις με κάτι πιο ζωντανό. Να έχει πιο μεγάλο ενδιαφέρον, βρε παιδί μου. Όχι, μη μου κοκκινίζεις καθόλου. Άντρας είσαι, είπαμε. Αλλά τώρα ξύπνησα. Οπότε θα πρέπει να ξαναδούμε κάποια πράγματα. Μου την πέφτει ή μου φαίνεται? Αναρωτήθηκε ο Βασιλιάς και άρχισε να την κοιτάει με μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Δεν ήταν άσχημη, γι' αυτό το είχε δεχτεί από το πρωί που την είδε στο διάγγελμα. Όμως δεν νιώθω δυνατή για να μπορέσω να εκπληρώσω τα συζυγικά μου καθήκοντα ακόμα. Απογοήτευση είναι αυτό στο βλέμμα του, η ιδέα μου είναι. Έτσι καταλαβαίνω πως σου φέρθηκα σκληρά και άκαρδα νωρίτερα. Δεν θα έπρεπε να περιορίσει τον αχαλήνο ερωτισμό σου για μένα, αλλά πρέπει να προφυλαχθεί και η δική μου φήμη. Έτσι θα σε παρακαλέσω να μην μαθαίνονται αυτά που κάνεις. Ναι, καταλαβαίνω. Σίγουρα είναι απογοήτευση αυτό. Γιατί όμως? Αλλά, μπορείς να τα λες σε μένα. Σε σένα? Μάλιστα, σε μένα. Γιατί δηλαδή? Επειδή είμαστε παντρεμένοι? Όχι. Δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά. Πολύ οπισθοδρομικά. Χαίρομαι με τη χαρά σου. Οπότε ναι, να τα λες σε μένα. Να ξέρω ότι περνάς καλά και να προετοιμάζομαι σιγά σιγά κι εγώ να συμβάλλω στη χαρά σου. Στη χαρά μας. Αυτά τα είπα αργά. Σχεδόν ίδρωσε από την υπερπροσπάθεια να τα πει και ταυτόχρονα να κρατήσει τον εμετούλη της. Μα σοβαρά. Εδώ που τα λέμε, δεν είναι και ότι πιο εύκολο να πιστέψεις ακόμα κι αν είσαι ο Φίλιππος. Ο συγκεκριμένος το κατάπιε σχεδόν αμάσιτο. Φυσικά. Μην σου πω θα διαλέγω εγώ τα ραντεβού σου. Θα σου φτιάξω ένα χαρέμι πρώτης τάξης. Ναι, κάπως έτσι. Να, για πες, σήμερα ας πούμε. Έχεις κανονίσει κανένα ραντεβουδάκι? Ο Φίλιππος μεταλλάχθηκε και πάλι. Από γόης έγινε σχολιαρόπεδο που το ρωτάνε αν του αρέσει κάποιο κοριτσάκι. Κοίταξε πάλι την πότα του και κούνησε ελάχιστα το κεφάλι του. Μπράβο, βρε, είδες! Για πες τώρα στη Θεία Αυγή, ποια κοπελίτσα είναι? Είναι μια σχετικά καινούρια στο παλάτι. Είναι μακρανιψιά της μαγείρισας. Πολύ ωραία και καλή κοπέλα. Το επόμενο στάδιο θα ήταν να αρχίσει να κάνει αφηρημένες βόλτες με το δίκτυ του στον μπράτσο του θρόνου από μηχανία. Μπράβο! Καλό κορίτσι, Και πώς είναι αυτό το καλό κορίτσι? Είναι καστανή, με πολύ μακριά μαλλιά, λεπτό σώμα. Να μωρέ, αυτά. Οι βόλτες ξεκίνησαν. Του παραλόγου ο ψυχισμός του βασιλιά. Τι, μόνο αυτό? Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο? Δεν κάνει μια απλή μακριμαλούσα για το βασιλιά? Είπε η Αυγή καθώς άντε να εντοπίσει ένα τσόκαρο με μακριά καστανά μαλλιά σε όλο το παλάτι. Και δεν ήθελε να αρχίσει να ρωτάει από εδώ και από εκεί ποια είναι η μικρά νεμψιά της μαγείρισας, ούτε να το ρωτήσει την ψύχρα όνομα, αφού δεν το είπε από μόνος του, για τη μία περίπτωση που τσινούσε και άρχισε να ψηλιάζεται. Λέμε τώρα. Έχει. Πώς να σου το πω, βρε Αυγή μου, δεν μου έτυχε να τα συζητήσω αυτά ποτέ με γυναίκα. Έχει μεγάλο στήθος. Θριάμβευσε για τη λέξη που θεώρησε λόγια, που κατάφερε να εξετάψει. Δεν ξέρω αν βοηθάει αυτό και πολύ, αλλά πόσο να αντέξω ακόμα. Ετοιμάστηκε να κόψει την ανάκριση η Αυγή. Έχει και μια ελίτσα στο πάνω χείλος. Πολύ σεξι, τη λέω ρουφιάνα και δεν τα κάνω όλα λαμπόγιαλο. Πάντως τώρα την έχουμε σίγουρα. Ναι, είναι, απάντησε λιγωμένος ο βασιλιάς. Η Αυγή ένιωσε μέσα της να σιγοβράζει μια ερώτηση. Προσπάθησε να κρατηθεί, αλλά έπρεπε να αποφασίσει αν θα κρατούσε τον εμετούλη ή την ερώτηση. Δεν μου λες πόσο χρονών είναι η μικρανεψιά? Κοίτα, είναι λίγο μεγαλύτερη από αυτές που συναντώ συνήθως. Δηλαδή, 30... Βλέποντας την ελαφριά πάρεση που άρχισε να εμφανίζεται στο πρόσωπο της Αυγής, το κόψε. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Κεραυνός.
Εκτός κειμένου. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει που είναι καλό κορίτσι, Την κοίταξε με βλέμμα που λάμπει, ευχόμενος να ξεχάσει την κάφα του. Όλα και όλα. Ο Φίλιππος ήταν λίγο χαζούλης και ανεπρόκοπος σαν βασιλιάς, αλλά το θέμα συζήτηση με γυναίκα το είχε και το περνούσε άριστα. Ούτε ο ίδιος δεν μπορούσε να καταλάβει πώς έπεσε στην παγίδα. Ποτέ δεν κάνουμε συζήτηση για ηλικίες με γυναίκες και το ήξερε. Ναι, σωστά. Άντε τώρα να σε αφήσω να πας να ετοιμαστείς για το ραντεβουδάκι σου. Και αύριο στον καφέ να μου πεις τα ναι και το πώς πέρασες. Ναι, πασά μου! Και με ένα τέτοιο σουρεαλιστικό διάλογο, το βασιλικό ζεύγος έφυγε από την αίθουσα του θρόνου, καθένας με τους δικούς του στόχους. Ο μεν βασιλιάς να πάει να ετοιμαστεί, χαρούμενος που είχε και την άδεια της βασίλισσας να ξενοπηδάει, και η δε να ετοιμαστεί, εκνευρισμένη, αλλά και κάπως χαρούμενη για τη δολοφονία του βασιλιά. Πήγε σαν σύμφωνα στο δωμάτιό της. Έπρεπε να επικοινωνήσει με τις άλλες, να τους δηλώσει τον στόχο τους. Ενώ περπατούσε, ήρθε στη μνήμη της εκείνο το περίεργο συναίσθημα. Το έπιασε πριν το ποτάμι της μνήμης και των συναισθημάτων του παρασύρει και χαθεί. Τα όσα είπε για τον ανδρισμό του έκρυβαν κάποια αλήθεια. Καλά, η αλήθεια υπήρχε σίγουρα. Μόνο ο τυφλός δεν θα μπορούσε να το παραδεχτεί. Αντικειμενικά είναι ωραίος άντρας. Χαιρόταν όμως όντως που τον είχε δίπλα της. Θυμόταν τη συνάντησή τους τότε στο δάσος. Αρκετά αμυδρά είναι η αλήθεια και αυτό την παραξένευε, γιατί ήταν η μόνη ανάμνηση που δεν θυμόταν πεντακάθαρα. Σαν κάτι να έλειπε. Αλλά δεν μπορούσε να καταλάβει τι, ούτε καν να το προσδιορίσει. Ένιωθε ένα κενό μέσα της. Το κενό του συντρόφου. Το είχε στερηθεί κι αυτό. Δεν είχε κάποιο άλλο φλερτ. Κάποια ιδιαίτερα βλέμματα όταν πήγαινε στην αγορά, ναι, αλλά δεν το έλεγε και φλερτ. Ενώ τη συνάντηση με τον Φίλιππο την έλεγε ξεκάθαρο παραδοσιακό φλερτ. Εδώ έχω χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Είναι δυνατόν να σκέφτομαι ότι τα γκομενικά μου είναι ανύπαρκτα? Κι όμως αυτό σκεφτόταν. Πιο συγκεκριμένα ότι αν ήταν ξύπνια όλα αυτά τα χρόνια, ίσως είχε καταφέρει να γεμίσει αυτό το κενό. Και να είχε και μερικά παιδιά ακόμα. Με το Φίλιππο όλα αυτά, αναρωτήθηκε. Κάπου εκεί, σαν ξαφνικό αλήχτισμα σκύλου, μέσα στην ήρεμη νύχτα, έσκασε η σκέψη μέσα στο μυαλό της. Μήπως είμαι υπερβολική? Δεν πρόλαβε να το καλοσκεφτεί, γιατί το χέρι της ήδη άνοιγε την πόρτα του δωματίου. Εκεί είχαν μεταφέρει και τον μαγικό καθρέφτη για να μπορεί να το χρησιμοποιεί ανενόχλητη. Είχαν συμφωνήσει να στείλει μήνυμα στις άλλες που περίμεναν στο κάστρο της Φίτσας. Ήταν το βασίλειό της εκεί και θα οργάνωνε καλύτερα την εκτέλεση του σχεδίου. Οι υπόλοιπες βασίλισσες ήξεραν το σχέδιο μόνο μέσα σ' άκρες. Το κρατούσε για έκπληξη. Ήξεραν ότι συμπεριλάμβανε και μάλιστα στηριζόταν στην παλακίδα που θα διάλεγε ο Φίλιππος και ότι μάλλον είχε να κάνει με κάποιο δηλητήριο. Γιατί η Φίτσα είπε ότι έπρεπε να αγοράσει κάποια βότανα από μια σκοτεινή γωνιά του χωριού της καρδιάς. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, θέλω σε παρακαλώ να στείλεις ένα μήνυμα στη Φίτσα. Μάλιστα, μεγαλειοτάτη, απάντησε εκείνος, ικανοποιημένος που η αυγή είχε μάθει να το απευθύνεται με τον σωστό τρόπο. Το μήνυμα είναι το εξής. Καστανή, με μακρύ μαλλί, γύρω στα 30, μικρανιψιά της μαγείρισας, βυζομπετονιέρα με μια ελίτσα στο πάνω χείλος. Ευχαριστώ. Το παραπάνω μήνυμα δεν έχει θέμα. Είστε σίγουροι ότι θέλετε να το στείλετε? Τι διάολο, σκέφτηκε η αυγή. Και τι θέμα να βάλεις? Η συνεργός? Η λεγάμενη? Ναι, οκ, χωρίς θέμα. Το μήνυμά σας έχει σταλεί. Θα χρειαστείτε κάτι άλλο? Όχι, σε ευχαριστώ, αγαπημένα μου καθρέφτη. Και αφού τα είπε αυτά η αυγή, το πνεύμα του καθρέφτη εξαφανίστηκε. Και τώρα περιμένουμε. Από συνήθειο πήγε να φρατέψει τα μαξιλάρια στο κρεβάτι της και να ξαπλώσει. Το συνήθιζε αυτό όταν ζούσε στην καλύβα. Όταν τελείωνε τις δουλειές της ή όταν έπρεπε να περιμένει να ψηθεί το κέικ που ετοίμαζε, αφράτευε τα μαξιλάρια της και την έπεφτε στο κρεβάτι. Είχε καταπληκτική θέα από εκεί που ήταν το αγαπημένο της σημείο στο σπίτι. Έβλεπε μέσα στο δάσος. Απολάμβανε με τις ώρες τα παιχνιδίσματα του φωτός ή παρατηρούσε τα πουλάκια να κάνουν τις φωλιές τους και να ταΐζουν τα μικρά τους. Την ηρεμούσε πολύ. Βέβαια, με το που συνειδητοποίησε τι πήγε να κάνει, έπαθε φρίκι. Όχι, αγάπη μου, την τελευταία φορά που πήρα έναν υπνάκο πέρασαν 30 χρόνια. Θα κάνω πολύ καιρό να ξανακοιμηθώ. Πάρα πολύ καιρό. Μητέρα, μπορώ να περάσω? Ρώτησε ο Στέφανος. Την είχε δει να μπαίνει στο δωμάτιο και πήγε να της μιλήσει. Ναι, φυσικά. Πέρασε. Εδώ, τα έλεγα με τον εαυτό μου βασικά. Τον κοίταξε και του χαμογέλασε. Τι περνάει κι αυτό το δόλιο, σκέφτηκε. Είχε τη μάνα του να κοιμάται, μετά ξύπνησε και η κακούργα μάνα το παράτησε και σχεδιάζει δολοφονίες. Η οποία κακούργα μάνα είμαι εγώ και ο καιρός είναι να έρθει πιο κοντά με το σπλάχνο μου. Έλα εδώ, Στέφανέ μου, κάτσε. Πες μου για σένα. Θυμάμαι διάφορα πράγματα, αλλά δεν έχω μια ξεκάθαρη εικόνα. Εσύ ερχόσουν και μου έλεγες τα νέα σου. Ήρθε η ώρα να μου τα πεις ενώ είμαι ξύπνια. Εκείνος κάθισε κοντά της και η αυγή πήρε τα χέρια του στα δικά της. Αυτό σχεδόν βούρκωσε. Να σου πω την αλήθεια, θέλω να μου πεις κάτι πιο συγκεκριμένο. Ναι, μητέρα, πείτε μου. Για αρχή κόψε το μητέρα και τον πληθυντικό. Και πώς να σας σε λέω?
Το μαμά το έχετε για βρισιά στο κάστρο. Τα μάτια του έγιναν δυο αυγουστιάτικες πανσέλινοι, μεγάλα, φωτεινά και ελαφρώς μελαγχολικά. Εντάξει, μαμά, πες μου, τι θέλεις να σου πω. Για τη γιαγιά σου και τον παππού σου. Εγώ τους είδα ελάχιστα. Θέλω να τους δω μέσα από τα δικά σου μάτια, που είναι και κομμάτι των δικών μου. Η συγκίνηση βάρινε τη φωνή της, καθώς συνειδητοποιούσε ότι τα εννοούσε και έβγαιναν θαρρείς με μαγικό τρόπο, φυσικά. Ο Στέφανος ξεκίνησε να της αφηγείται διάφορες ιστορίες για εκείνους. Της είπε πως τον φρόντιζαν μικρό και ότι η γιαγιά έλεγε πως ήταν ένα μωρό που έμοιαζε πάρα πολύ στη μητέρα του. Ο παππούς Στέφανος ήταν πολύ αρχοντικός, όμορφος και χαμογελαστός. Πάντα δίκαιος με τους ανθρώπους, γι' αυτό τον αγαπούσαν πολύ και τον εκτιμούσαν. Όσο ήταν αυτός βασιλιάς, δεν υπήρχαν παράπονα στο βασίλειο. Του είχε μάθει να υπέβει και να κρατάει σωστά ένα ξύφος από όταν ήταν 6 χρονών. Εκεί κάπου η Αυγή ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται στη σκέψη ενός 6χρονου μικρού να παίζει με μια σπάθα ως τον πόη του. Αλλά αφού ήταν αρτιμελής, ήξερε τι έκανε ο μπαμπάς της. Τον είχε χρήσει πότη και άξιο εξαίματος πρίγκιπα όταν έγινε 18. Της περιέγραψε με κάθε λεπτομέρεια την τελετή. Παρόλο που αυτά υπήρχαν στις αναμνήσεις της Αυγής, δεν τον διέκοψε. Μόνο έκλεισε τα μάτια της και προσπάθησε να τα δει να συμβαίνουν μπροστά της. Στην περιγραφή της μητέρας της, η Αυγή δάκρυσε. Αυτά που της έλεγε ταιριάζαν με την εικόνα που είχε σχηματίσει εκείνο το βράδυ. Μια τρυφερής, στοργικής γυναίκας που θα τραβούσε και κανένα αυτή για να σε επαναφέρει στην τάξη. Οι κινήσεις της είχαν κομψότητα και μιλούσε πάντα με ευγένεια. Αυτή του είχε μάθει να μιλάει πάντα στον πληθυντικό, ακόμα και όταν ήταν υπερβολικό. Καλύτερα να είσαι τυπικός και ευγενικός παρά άξεστος. Άλλωστε και σε αυτούς μιλούσε στον πληθυντικό, μπροστά σε κόσμο. Κάθε βράδυ πήγαινε στο δωμάτιό του και του έλεγε μια ιστορία για να κοιμηθεί. Παρόλο που ήταν εκτός πρωτοκόλλου και είχε νταντά για να κάνει αυτή τη δουλειά. Συνήθως το έλεγε για μια πριγκίπισσα που είχε φύγει από το παλάτι για να σώσει το βασίλειό της. Αλλά την παγίδεψε ένας δράκος και την έσωσε ένας όμορφος πρίγκιπας. Πάντα ένιωθε πως όταν μιλούσε για την πριγκίπισσα αναφερόταν στην Αυγή. Στο τέλος η πριγκίπισσα γυρνούσε και έσμιγε με τους γονείς της. Δυστυχώς έφυγε με αυτόν τον καημό. Όταν τελείωσε ο Στέφανος, η Αυγή ήταν στην αγκαλιά του και έκλαιγε. Όχι μόνο για τους γονείς που έχασε, αλλά γιατί έχασε και τα παιδικά χρόνια του γιού της. Μέσα σε εκείνη την ώρα που μιλούσε για το μόνο γνώριμο κομμάτι που τους έδαινε, τους γονείς της, ένιωσε ότι ήταν γιος της. Κομμάτι της και συνέχεια της. «Μαμά, θα κάνεις κακό στον μπαμπά». «Πώς σου ήρθε αυτό τώρα», είπε ενώ τινάχτηκε από την αγκαλιά του σκοπίζοντας το πρόσωπό της. «Κάτι άκουσα όταν πέρασε έξω από το γραφείο σου. Η θεία Μπέλη είπε κάτι για φόνο». «Κοίτα, μαμά, ο μπαμπάς πάντα με στήριζε και ήταν εκεί για μένα. Απλώς κάποια στιγμή άρχισε να ασχολείται περισσότερο με τον εαυτό του. Και του άξιζε. Όσο ήμουν μικρός και με φρόντιζε, έτρεχε αρκετά από πίσω μου. Ο παππούς είχε αναλάβει την εκπαίδευσή μου, αλλά ο μπαμπάς με βοηθούσε όταν κάπου δεν πήγαινα καλά. Και τον παππού τον βοηθούσε με το βασίλειο, ειδικά προς το τέλος. Δεν είναι κακός». Η πόρτα χτύπησε και μπήκαν μέσα οι φίλες της πριν προλάβει να ανοίξει το στόμα της. «Στέφανε, αγόρι μου, εδώ είσαι!» πετάχτηκε πανικόβλητη χιονάτη. Ήξερε ότι ο μικρός δεν ήταν αυτό που λέμε σπίρτο, όπως και η ίδια άλλωστε. Και γι' αυτό ήξερε ότι μπορεί να γίνει πιο ευαίσθητος και να πληγωθεί πιο εύκολα. Πάντα προσπαθούσε να τον προστατεύει. Αυτό έκανε και τώρα. «Αχ, βρε παιδί μου, τι ξεχασιάρα που είμαι. Άφησα στο κάστρο μια νέα συνταγή μιλόπιτας με άρωμα δυος μου που μου ζήτησαν από το εργαστήριο. Και την ήθελαν τώρα, καλή μου», σιγοντάρισε και έλα. «Μη στεναχωριέσαι, θεία Χιονάτη, θα τους την πάω εγώ». «Πού είναι?» «Μα τι καλό παιδί έχουμε εμείς». «Είναι στο γραφείο μου, θα τη δεις, είναι πάνω-πάνω». «Τρέχω», είπε, και αφού της φίλησε μία-μία, έφυγε. «Έχω προκομμένο γιο. Πάει και τελείωσε», κόρδωσε η Αυγή. «Αμέ, όταν πρόκειται να πάει στο κάστρο της Χιονάτης, πάει τρέχοντας. Αν είναι και η κοράκλα της εκεί, πετάει», σχολίασε η Φίτσα και γέλασαν οι υπόλοιπες. «Τι εννοείς?» «Ότι υπάρχει πιθανότητα να συμπεθερέψετε», είπε η Μπέλ. «Είναι κοινό μυστικό ότι ο Φίλιππος γουστάρει τη Ροζαλία, αλλά ντρέπεται να της το πει. Κάνει ότι μπορεί να της το δείξει όμως το χρυσουλάκι μου», εξήγησε η Χιονάτη. «Ναι, να σας πω, η Γλυκούλα και το Χρυσούλι θα τα πάνε μια χαρά. Μήπως να περνούσαμε στο θέμα που μας καίει? Πρέπει να προλάβουμε και τη λεγάμενη». «Σωστά. Τι ακριβώς κάρωσες?» ρώτησε η Αυγή. «It's show time», είπε η κοκκινοσκουφίτσα και έκλεισε συνωμοτικά την πόρτα πίσω της. Ο άντρας βγήκε από το πλοίο. Φαινόταν ότι ήταν πειρατικό. Αυτός όμως δεν είχε καμία σχέση με πειρατή. Είχε αέρα αρχοντικό που δεν τέριαζε στους ληστές της θάλασσας. Είχε όμως τη θάλασσα μέσα του. Η αλμύρα και ο θαλασσινός αέρας του είχαν σκάψει το πρόσωπο. Η γοητεία του παρόλα αυτά ήταν γεγονός. Γκρίζα πλούσια μαλλιά με πράσινα μάτια που τα πλαισίωναν τα τοξωτά του φρύδια. Φαρδιές πλάτες και στιβαρά άκρα. Αρσενικό που δεν περνούσε αδιάφορο.
Τα ρούχα τα φθαρμένα με θαμπά χρώματα που κάποιο μπορούσε να καταλάβει ότι ήταν από εξαιρετικό ράφτη, φτιαγμένα με ακριβά υφάσματα και βασιλικά χρώματα. Κόκκινο τη πορφύρα και βασιλικό μπλε. Ήξερε να δίνει εντολές και να διοικεί, αλλά παρέμενε ευγενής. Και αυτό το έλεγαν τα μάτια του και τα αρχοντικά πλούσια χείλη του, που ενώ είχε σοβαρό βλέμμα, εκείνα είχαν το σχήμα ενός αδιόρατου χαμόγελου. Ήταν ένας ναυτικός που η ζωή και κάποιοι πειρατές του είχαν κλέψει ένα μεγάλο κομμάτι της καρδιάς του. Τα χρόνια είχαν περάσει, και τώρα στα 50 του είχε έρθει η ώρα να το πάρει πίσω. Ναύλωσε ένα άλογο και τράβηξε για το χωριό της καρδιάς. Είχε αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς και ανοιχτές πληγές. Είχε αφήσει σημάδια για να βρει τον τόπο που έψαχνε. Όταν έφτασε εκεί, βρήκε το σπίτι άδειο και καταλελειμμένο από καιρό. Αράχνες το είχαν κάνει το βασίλειό τους. Υπήρχε μόνο το άρωμα του σαπισμένου ξύλου στην ατμόσφαιρα. Τίποτα άλλο. Ένιωσε τα γόνατά του να υποχωρούν και να μην κρατάνε το βάρος του. Το δικό του, αλλά και της ανακάλυψής του. Και τότε το άκουσε. Ένα κάρο περνούσε απ' έξω και ο πραγματευτής διαλαλούσε τα καλούδια που είχε. Βγήκε τρέχοντας, λες και ο ήχος του κάρου του είχε δώσει φτερά. Ρώτησε αυτό που λαχταρούσε και τα νέα του καροτσέρι ήταν αυτά που χρειαζόταν. Απομνημόνευσε τις οδηγίες του και κίνησε προς το μέρος όπου θα έβρισκε γαλήνη.